Ξέρεις οικογένεια στο διπλανό διαμέρισμα με 2 εργαζόμενους? Ξέρεις οικογένεια στον παράλληλο δρόμο με 3 εργαζόμενους? Ξέρεις οικογένεια στο απέναντι σπίτι με 4 εργαζόμενους? Τότε τα κέρδη σε περιμένουν. Σήκωσε το τηλέφωνο, κατήγγειλέ το και κέρδισε. Το νέο παιχνίδι του ΟΠΑΠ μοιράζει εκατομμύρια και αλλάζει ζωές. Πάρε μέρος στο Βρες τον εργαζόμενο. Μη χάνεις χρόνο. Ανακάλυψε στη γειτονιά σου την προνομιούχα οικογένεια και κάνε το καθήκον σου. Με ένα τηλεφώνημα κόβεις από την αδίστακτη και επιπόλαια οικογένεια τους περιττούς μισθούς και παίρνεις τα χρήματα εσύ. Μη χάνεις χρόνο. Ξεκίνα τώρα. Από το διπλανό σου, από το συγγενή σου, από το γνωστό σου. Κάπου κρύβεται ένας δεύτερος εργαζόμενος. Ανακάλυψέ τον και σώσε την οικονομία και σένα.